να ξυπνήσουμε το σώμα μας. Για ελάτε σε αυτή την όμορφη θέση της γάτας. Να θυμάστε πάντα τα πόδια είναι στο άνοιγμα της λεκάνης, ορθιγωνία, τα δαχτυλάκια μπορούν να είναι λυγισμένα στο πάτωμα. Τα χέρια ανοιχτά όσον είναι το άνοιγμα των ώμων, τα δάχτυλα ανοιχτά των χεριών, το κεφάλι κοιτά στο πάτωμα και μένω για λίγο να παρατηρώ το ρυθμό της αναπνοής, εισπνοή, εκπνοή, εισπνέω, εκπνέω. Και τώρα με την εισπνοή σηκώνω το στήθος ψηλά, κοιτώ ψηλά και με την εκπνοή μαζεύω καμπουρίτσα, κοιτώ μέσα. Η εισπνοή ανοίγει το στήθος, κοιτώ ψηλά. Εκπνοή, καμπουρίτσα μέσα. Η εισπνοή, κοιτώ επάνω. Εκπνοή, καμπουρίτσα μέσα. Η εισπνοή ανοίγει το στήθος, κοιτώ ψηλά. Εκπνοή, μαζεύω καμπουρίτσα, κοιτώ μέσα. Εισπνοή, έρχομαι σε ουδέτερη θέση. Και πάλι συγκεντρώνομαι στο ρυθμό της αναπνοής μου. Εισπνοή, εκπνοή από τη μύτη. Με κάθε εισπνοή φουσκώνει η κοιλιά σαν μπαλόνι. Και με κάθε εκπνοή μαζεύει η κοιλιά προς τα μέσα. Παίρνω εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή και έρχομαι πίσω να καθίσω πάνω στα πόδια, αφήνω το κεφάλι στο πάτωμα. Σε αυτή τη θέση που τη λέμε η θέση του παιδιού. Και μένω πάλι να παρατηρώ την αναπνοή, πώς μπαίνει στο σώμα και πώς βγαίνει από το σώμα. Με κάθε εισπνοή γεμίζει η κοιλιά, το στέρνο, οι πνεύμονες και με κάθε εκπνοή μαζεύει η κοιλιά, το στέρνο, οι πνεύμονες. Στην επόμενη εισπνοή μετακινώ τον κορμό εκπνέοντας προς τα αριστερά και μακραίνει ο κορμός και μένω να παρατηρώ το ρυθμό της αναπνοής μου. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, εκπνέω. Στην επόμενη εισπνοή έρχομαι ξανά στο κέντρο και εκπνέοντας πάω προς τα δεξιά και μένω παρατηρώντας και πάλι την αναπνοή, εισπνοή, εκπνοή. Δεν κρατάω τίποτα μέσα, το αφήνω να φύγει. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνέω, εκπνέω. Εισπνοή, έρχομαι στο κέντρο, κατεβαίνω ξανά το μέτωπο στο πάτωμα, χαλαρώνω λίγο στη θέση, αισθάνομαι τις αλλαγές που έχουν γίνει στο σώμα και με την επόμενη εισπνοή αργά ανεβαίνω προς τα πάνω. Σε αυτή τη θέση που τη λέμε η θέση του κεραυνού. Και ερχόμαστε ψηλά στο σωματάκι μας για να κάνουμε 3 κύκλους, χαιρετισμό στον ήλιο. Θυμηθείτε, τα πέλματα πατούν στο πάτωμα ανοιχτά. Ενεργοποιώ τα πόδια, κοιλιά. Με την εισπνοή σηκώνω τα χέρια ψηλά. Με την εκπνοή δίπλωση στη γη.
μπροστά, εισπνοή, έκπνοη, δίπλωση μέσα, δεξί πόδι, μεγάλο βήμα πίσω. Αριστερό με την εκπνοή, σανίδα. Εισπνοή, εκπνοή, γόνατα, στήθος πηγούνι στο πάτωμα, εισπνοή στην κόμπρα, έκπνοη, κάτω στον κάτω σκύλο, εισπνοή, δεξί πόδι μπροστά, αριστερό, εκπνοή, κλείνει, εισπνοή, ανεβαίνουμε ψηλά, παλάμες μαζί, χέρια στο στήθος και δίπλα στο σώμα. Εισπνοή, έκπνοη, δίπλωση στη γη. Αριστερό πόδι, μεγάλο βήμα πίσω. Έκπνοη στη σανίδα. Εισπνοή, γόνατα, στήθος πηγούνι στο πάτωμα, εισπνοή στην κόμπρα, έκπνοη στον κάτω σκύλο, αριστερό πόδι, εισπνοή μπροστά, έκπνοη δεξί δίπλα στο αριστερό, με την εισπνοή ανεβαίνω ψηλά. Παλάμες μαζί, χέρια δίπλα στο σώμα. Εισπνοή, έκπνοη, δίπλωση στη γη. Βλέμμα μπροστά, εισπνοή, έκπνοη, δίπλωση μέσα, δεξί πόδι, μεγάλο βήμα πίσω, σανίδα, γόνατα, στήθος πηγούνι στο πάτωμα, εισπνοή στην κόμπρα, έκπνοη στον κάτω σκύλο. Δεξί πόδι έρχεται μπροστά, αριστερό κλείνει, εισπνοή και όλα πάνω, παλάμες μαζί, χέρια στο στήθος, χέρια δίπλα στο σώμα. Κάντε μια παύση, βρέστε το ρυθμό της αναπνοής, χαλαρώστε, κλείστε τα μάτια. Και πάμε, εισπνοή, τα χέρια πάνω, έκπνοη, δίπλωση στη γη. Αριστερό πόδι, μεγάλο βήμα πίσω, στη σανίδα. Γόνατα, στήθος πηγούνι στο πάτωμα, εισπνοή στην κόμπρα, έκπνοη στον κάτω σκύλο. Πάρτε μια εισπνοή και φέρτε το αριστερό πόδι να πατήσει μπροστά. Έκπνοη δεξί, κλείνει δίπλα στο αριστερό και όλο πάνω εισπνέω και ανεβαίνω ψηλά, ενωμένες οι παλάμες, χέρια στο στήθος και δίπλα στο σώμα. Και ερχόμαστε να καθίσουμε οκλαδόν, σε μια άνετη θέση οκλαδόν. Εδώ. Ανεβάζω τα χέρια με την εισπνοή, με την έκπνοή κάνω στροφούλα και κοιτώ πίσω. Δεν κρατάω την αναπνοή, συνεχίζω να αναπνέω κοιτώντας πίσω μακριά και με κάθε εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή στο κέντρο, έκπνοη αριστερά, κοιτώ πίσω. Εισπνοή στο κέντρο, παλάμες ψηλά ενωμένες, χέρια στο στήθος, χέρια δίπλα, πάνω στα πόδια και ήδη εδώ, συντροφιά μας. Κλείστε λίγο τα μάτια. Φέρτε την προσοχή σας στην αναπνοή, πώς αναπνέει αυτό το σώμα αυτή τη στιγμή. Χέρια δίπλα στο σώμα, με την εισπνοή ανεβαίνουν ψηλά, ενωμένες οι παλάμες, χέρια στο στήθος. Ναμαστέ, την αγάπη μου. Έρχονται κι άλλα.